2 χρόνια δράση συμπληρώνει η Endeavor Greece και στέφθηκαν από επιτυχία τα αποτελέσματα των προσπαθειών της να στηρίζει τις δυναμικά αναπτυσσόμενες μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Στο διεθνές δίκτυο της Endeavor εντάχθηκαν 11 επιχειρήσεις που απασχολούν 3.500 εργαζόμενους. Στα 2 χρόνια παρουσίας της στην Ελλάδα, η Endeavor έχει εντάξει στο διεθνές δίκτυό της 11 καινοτόμες επιχειρήσεις που απασχολούν 3.500 εργαζομένους σε τομείς με ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για τη χώρα, όπως ο αγροδιατροφικός τομέας, ο τουρισμός, η τεχνολογία, αλλά και σε κλάδους που βρίσκονται σε ευρύτερη αναδιάρθρωση, όπως οι χρηματοοικονομικές υπηρεσίες. Η ασφαλιστική εταιρεία αυτοκινήτου, που δραστηριοποιείται μόνο μέσω διαδικτύου, μειώνοντας το κόστος της ασφάλισης, είναι από τις πρώτες εταιρείες που εντάχθηκαν πριν από 2 χρόνια στην οικογένεια της Endeavor. Είμαστε τώρα γύρω στις 20.000 πελάτες, έχουμε γύρω στις 31 θέσεις εργασίας και μέχρι τώρα πηγαίνουμε πολύ καλά. Μπορούμε να έχουμε βοήθεια από οποιοδήποτε άτομο στο δίκτυο ανά τον παγκόσμιο. Δεύτερο, μας βοήθησε πάρα πολύ η τοπική συνεργασία με την ομάδα Executive της Endeavor. Οι 11 επιλεγμένες επιχειρήσεις έχουν σήμερα συνολικό κύκλο εργασιών 110 εκατομμυρίων ευρώ, με αύξηση κατά 79%, 3.500 εργαζομένους, με την αύξηση των θέσεων εργασίας να φτάνει το 45%, εξαγωγές σε 48 χώρες και επενδύσεις 25 εκατομμυρίων ευρώ. Είναι προϋπόθεση οι εταιρείες να είναι εξωστρεφείς και να έχουν δυνατότητα να δημιουργήσουν πολλές θέσεις εργασίας, κυρίως στην Ελλάδα. Στόχος μας είναι η δημιουργία 15.000 θέσεων εργασίας μέχρι το 2017. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε τη μικρογραφία του νέου μοντέλου ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας. Η Endeavor Greece στηρίζεται από 12μελές διοικητικό συμβούλιο που απαρτίζεται από κορυφαίους εκπροσώπους της εγχώριας επιχειρηματικής κοινότητας και προσφέρει στους επιχειρηματίες πρόσβαση στις αγορές, τη δανειοδότηση, τις επενδύσεις, καθώς επίσης και στρατηγική καθοδήγηση σε θέματα οικονομικής διαχείρισης, διαχείρισης ανθρωπίνου δυναμικού και επικοινωνίας.